σε ένα απομονωμένο και μυστηριακό αφρικανικό χωριό, όπου οι θεοί δεν ανέχονται την αδικία, υπήρχε ένας τυραννικός βασιλιάς ονόματι Λάρερ. Ο Λάρερ περνούσε τις μέρες του αρπάζοντας τα υπάρχοντα των κατοίκων, θεωρώντας ότι του ανήκουν όλα ως ηγεμόνας. Πίστευε ότι είχε δικαίωμα σε οτιδήποτε επιθυμούσε και είχε ήδη κατασχέσει πολλά εδάφη, άλογα και αγροκτήματα από τους ανθρώπους. Μία ηλιόλουστη μέρα, καθώς ο Λάρερ περπατούσε με τους φρουρούς του στο χωριό, είδε μία πανέμορφη γυναίκα, την Νόμα, η οποία ήταν γνωστή για το μαγευτικό της χαμόγελο και το εντυπωσιακό της σώμα. Καθώς σκούπιζε την αυλή του σπιτιού της, το φως του ήλιου ανέδειξε τα χαρακτηριστικά της και τράβηξε την προσοχή του βασιλιά. Μαγεμένος από την ομορφιά της, ο Λάρερ αναφώνησε «Θεέ μου, αυτό το καμπυλωτό σώμα πρέπει να γίνει δικό μου». Τη στιγμή που ετοιμαζόταν να δράσει, ακούστηκε μια φωνή από ένα κοντινό παράθυρο. Ήταν ο Καζάλι, ο σύζυγος της Νόμα, που την καλούσε «Αγάπη μου, δεν τελείωσες τις δουλειές, έλα στο κρεβάτι να είμαστε μαζί». Οι δυο τους είχαν μόλις παντρευτεί και είχαν μετακομίσει πρόσφατα στο χωριό Λούγκ. Πριν η Νόμα προλάβει να απαντήσει, ο Λάρερ διέταξε τους φρουρούς του «Φέρτε την σε μένα». Η Νόμα άρχισε να φωνάζει για βοήθεια καθώς ο Καζάλι βγήκε από το σπίτι, γεμάτος σύγχυση και φόβο. «Τι συμβαίνει εδώ?» ρώτησε ο Καζάλι με τρέμουλο στη φωνή του. «Αυτή η γυναίκα είναι δική μου τώρα», δήλωσε ο Λάρερ χωρίς καμία ντροπή. Ο Καζάλι, σοκαρισμένος, απάντησε «Μα αυτή είναι η γυναίκα μου. Μόλις παντρευτήκαμε και ήρθαμε εδώ για να ζήσουμε ειρηνικά». Αγνοώντας τις οικεσίες του Καζάλι, ο Λάρερ πήρε την Νόμα μαζί του, αφήνοντας τον Καζάλι άναυδο και ανήμπορο στον δρόμο. Ο Καζάλι, γεμάτος αποφασιστικότητα και οργή, ακολούθησε τον βασιλιά μέχρι το παλάτι, αλλά οι φρουροί του μπλόκαραν την είσοδο. Παρόλο που ήταν απογοητευμένος, δεν το έβαλε κάτω και ζήτησε τη βοήθεια των αρχηγών του χωριού. Παρά τις προσπάθειές τους, ο Λάρερ δεν υπαναχώρησε. «Η Νόμα είναι δική μου τώρα και θα μείνει μαζί μου για πάντα», δήλωσε ψυχρά. Πιστός στα λόγια του, ο βασιλιάς παντρεύτηκε την Νόμα και κοιμήθηκε μαζί της την ίδια μέρα που την πήρε από τον Καζάλι. Όταν ο Καζάλι έμαθε τα τραγικά νέα, κατακλείστηκε από θλίψη και απελπισία. Με τα συναισθήματά του να τον πνίγουν, πήρε μια δραστική απόφαση. 3 μέρες αργότερα, γεμάτος θυμό και αίσθημα αδικίας, πήγε στο παλάτι αποφασισμένος να αντιμετωπίσει τον βασιλιά. Όταν έφτασε, έμαθε ότι η Νόμα παντρευόταν επίσημα τον Λάρερ εκείνη τη στιγμή. Καταβλημένος από οργή, επιτέθηκε στον φρουρό της πύλης, άρπαξε το ξύφος του και κατευθύνθηκε προς τον βασιλιά με σκοπό να τερματίσει την τυραννία του. Όμως, οι φρουροί του παλατιού τον υπερνίκησαν. Παρά την επιθετικότητα του Καζάλι, ο Λάρερ έδειξε απρόσμενη επίοικια. Αντί να τον τιμωρήσει, διέταξε απλώς τους φρουρούς να τον διώξουν από το παλάτι. Συντετριμμένος, ο Καζάλι επέστρεψε στην καλύβα του με το πνεύμα του σχεδόν σπασμένο. Η σκέψη να ζήσει χωρίς την Νόμα ήταν αφόρητη και σκέφτηκε να βάλει τέλος στη ζωή του. Ωστόσο δεν έφυγε από το χωριό, ελπίζοντας σε μία μικρή πιθανότητα ότι τα πράγματα θα μπορούσαν να αλλάξουν και να ξανασμίξουν κάποτε. Παρά τα χρόνια που πέρασαν, ο Καζάλι δεν κατάφερε να προχωρήσει στη ζωή του, ούτε να καταπνίξει το βαθιά ριζωμένο μίσος του για τον βασιλιά. Ζούσε ήσυχα ανάμεσα στους άλλους χωρικούς, αλλά η καρδιά του παρέμενε γεμάτη οργή. Μία απρόσμενη μέρα, ο βασιλιάς Λάρερ αντιμετώπισε ένα εξευτελιστικό πρόβλημα. Η ανδρική του ικανότητα είχε χαθεί. Παρά τις απεγνωσμένες του προσπάθειες, τίποτα δεν έφερνε αποτελέσματα, γεγονός που τον άφησε σε κατάσταση πανικού και ντροπής. Ακόμη και η Νόμα τον κορόιδευε, λέγοντας «Δεν είσαι πια ο άντρας που ήσουν, γιατί η ανδρική σου δύναμη είναι σαν ξεφούσκωτο μπαλόνι μετά από πάρτι γενεθλίων». Απελπισμένος, ο Λάρερ κάλεσε έναν φημισμένο θεραπευτή του χωριού για να τον εξετάσει, αλλά ο θεραπευτής δεν βρήκε καμία σωματική αιτία. Στρεφόμενος σε άλλες λύσεις, ο βασιλιάς επισκέφθηκε κρυφά έναν θεραπευτή σε άλλο χωριό, ο οποίος του έδωσε βότανα που υποσχόταν ότι θα αποκαθιστούσαν τη ζωτικότητά του. Γεμάτος ελπίδα, ο Λάρερ επέστρεψε και αναζήτησε την Νόμα, την οποία θεωρούσε την πιο ποθητή λόγω της εντυπωσιακής της εμφάνισης. Δυστυχώς, η ανδρική του δύναμη συνέχισε να τον προδίδει. Αν και η κατάσταση ήταν εξευτελιστική για τον Λάρερ, η Νόμα βρήκε μια σπάνια στιγμή ικανοποίησης
βλέποντας τον ανίκανο. Είχε υποφέρει πολλά κάτω από την κυριαρχία του, αλλά το να τον βλέπει ανήμπορο της έφερε ένα διακριτικό χαμόγελο. Έγινε ανίκανος, δεν μπορεί πλέον να λειτουργήσει. Του αξίζει, σκέφτηκε σιωπηλά. Ανίκανος να αντέξει τη συνεχιζόμενη ταπείνωση, ο Λάρερ στράφηκε στον μάντι του χωριού για καθοδήγηση. Ο μάντις αποκάλυψε ότι ο βασιλιάς είχε καταραστεί λόγω μιας πρόσφατης αδικίας. Για να σπάσει την κατάρα, είχε 2 επιλογές. Είτε να βρει 7 παρθένες για να προσφέρουν θυσία στον θεό της σεξουαλικότητας σε ένα μακρινό δάσος, είτε να εξασφαλίσει συγχώρεση από το πρόσωπο που είχε αδικήσει. Ο Λάρερ, μην μπορώντας να βρει εύκολα 7 παρθένες, αποφάσισε να ζητήσει συγχώρεση από τον Γκαζάλι, τον σύζυγο της Νόμα, τον οποίο υποπτευόταν ως τον υπεύθυνο της κατάρας. Ο Κάσαλι γρήγορα ανέφερε το θέμα στον βασιλιά Λάρερ, ο οποίος αντιμετώπισε αυτό το ανεξήγητο φαινόμενο. Ο Κασάλι, μαθαίνοντας για το σχέδιο του βασιλιά, είδε την ευκαιρία του για εκδίκηση. Αποφάσισε να διαφθείρει την τελετή, βιάζοντας μία από τις 7 παρθένες. Καθώς οι παρθένες κατευθύνονταν προς το ιερό δάσος, ο Κασάλι κρύφτηκε κοντά σε μια μεγάλη μπανανιά και άρχισε να τις κακοποιεί μία προς μία. Τελικά, βίασε και τις 7, καταστρέφοντας την αγνότητα που απαιτούνταν για την επιτυχία της τελετής. Ο Λάρερ ήρθε σε σύγκρουση με τις γυναίκες, απαιτώντας μία εξήγηση για τις ταυτόχρονες εγκυμοσύνες τους. Οι παρθένες, ανήμπορες να κατανοήσουν ότι ο Κάσαλι είχε επιτεθεί σε καθεμία από αυτές, ήταν μπερδεμένες και τρομαγμένες. Επέλεξαν να παραμείνουν σιωπηλές, φοβούμενες περαιτέρω επιπτώσεις ή αμφισβήτηση αν προσπαθούσαν να εξηγήσουν το ανεξήγητο, καθώς και οι ίδιες δεν καταλάβαιναν πώς είχαν όλες μείνει έγκυες. Η είδηση της κατάστασης των Παρθένων διαδόθηκε γρήγορα σε όλο το χωριό, προκαλώντας εκτενή εικασία και κουτσομπολιά. Η κοινότητα ήταν γεμάτη θεωρίες και φήμες, αλλά η αλήθεια για τις πράξεις του Κάσαλι παρέμενε κρυφή, προστατεύοντάς τον και αφήνοντας τα θύματα να υποφέρουν από τις συνέπειες και το στίγμα της κατάστασής τους μόνες τους. Αυτή η εξέλιξη σκίασε το χωριό, αναδεικνύοντας τις συνεχιζόμενες αδικίες υπό την εξουσία του βασιλιά Λάρερ. Η θεία δικαιοσύνη των θεών του χωριού σύντομα βρήκε τον Κάσαλι για τις σοβαρές αμαρτίες που είχε διαπράξει εναντίον των Παρθένων. Οι θεοί τον κατάρασαν, διασφαλίζοντας ότι οι αμαρτίες του δεν θα παραμείνουν κρυφές. Ο Κάσαλι, που κάποτε ήταν άνδρας με πονηριά και μυστικότητα, βρέθηκε αδύναμος να αντισταθεί στην υπερφυσική επιρροή που τον κατέλαβε. Η αόρατη δύναμη τον έσπρωξε προς την αγορά, την πολυσύχναστη καρδιά του χωριού, όπου οι έμποροι και τα κουτσομπολιά ρέουν ελεύθερα. Εκεί, στη μέση του πλήθους, η φωνή του, συνήθως συγκρατημένη και ήρεμη, τον πρόδωσε με μάτια τρομαγμένα και χείλη που έτρεμαν, καθώς άρχισε να εξομολογείται δημοσίως τις αποτρόπαιες πράξεις του. Περιέγραψε με λεπτομέρεια πώς είχε διαταράξει τον ιερό τελετουργικό και είχε βλάψει τις αθώες Παρθένες. Τα λόγια του, κάποτε ελεγχόμενα και μετρημένα, χύθηκαν ανεξέλεγκτα, σοκάροντας τους χωρικούς που συγκεντρώθηκαν γύρω του, με τα πρόσωπά τους να αντικατοπτρίζουν μία μίξη τρόμου και δυσπιστίας. Η αγορά, συνήθως γεμάτη ήχους εμπορίου και συνομιλιών, σιώπησε καθώς η ενοχή του Κάσαλι ξεχύθηκε. Κάθε εξομολόγηση ήταν μια σφοδρή αποκάλυψη του σκότους που έκρυβε μέσα του. Η ήρεμη ατμόσφαιρα της αγοράς έγινε χαοτική, καθώς οι ψίθυροι δυσπιστίας και οι κραυγές οργής γέμισαν τον αέρα. Άνδρες και γυναίκες, νέοι και ηλικιωμένοι, πάλευαν να κατανοήσουν τη σοβαρότητα των αμαρτιών του Κάσαλι. Ο πόνος και η προδοσία που ένιωθε η κοινότητα ήταν απτά, καθώς πολλοί γνώριζαν και εμπιστεύονταν τον Κάσαλι για χρόνια. Η είδηση της δημόσιας παραδοχής του διαδόθηκε σαν πυρκαγιά στο χωριό, φτάνοντας ακόμη και στις πιο απομακρυσμένες γωνιές του. Σε λίγες ώρες, η είδηση έφτασε και στον βασιλιά Λάρερ, ο οποίος βρισκόταν στο παλάτι του. Όταν άκουσε τις λεπτομέρειες, ένιωσε μία αναταραχή συναισθημάτων. Μία αίσθηση ανακούφισης τον κατέκλυσε, καθώς το μυστήριο του αποτυχημένου τελετουργικού αποκαλύφθηκε τελικά. Ωστόσο, αυτή η ανακούφιση γρήγορα σκιάστηκε από μια φλεγόμενη οργή για την άδικη φυλάκιση των Παρθένων, την διαταραχή των ιερών παραδόσεων και την αναταραχή εντός του χωριού που προήλθαν από τις βδελιρές πράξεις του Κάσαλι.
Η καρδιά του Λάρερ χτυπούσε από δίκαιη αγανάκτηση, καθώς συνειδητοποίησε την έκταση της απάτης και του πόνου που υπέστησαν οι άνθρωποι του. Χωρίς δισταγμό, ο βασιλιάς Λάρερ κάλεσε τους φρουρούς του και εξέδωσε διάταγμα να συλληφθεί ο Κάσαλι και να παρουσιαστεί ενώπιον του. Οι χωρικοί, που ακόμη αντέχουν από τις σοκαριστικές αποκαλύψεις, βρήκαν μία αίσθηση ανακούφισης στην άμεση αντίδραση του βασιλιά. Ο Κάσαλι, τώρα απογυμνωμένος από την πρώην αυτοπεποίθηση και την αξιοπρέπειά του, σύρθηκε στους δρόμους για να αντιμετωπίσει τη δίκη του. Ο βασιλιάς Λάρερ, σε μία επίδειξη αμετακίνητης εξουσίας, διέταξε την άμεση εκτέλεση του Κάσαλι με αποκεφαλισμό. Για τον Λάρερ, αυτή ήταν η μόνη κατάλληλη τιμωρία για τέτοιες τέρατες πράξεις. Η εκτέλεση θα χρησίμευε ως αυστηρή υπενθύμηση των συνεπειών της προδοσίας και της αδιάλακτης φύσης της θεϊκής και βασιλικής δικαιοσύνης. Αφού εκτελέστηκε ο Κάσαλι, η προσοχή του χωριού στράφηκε ξανά στις 7 παρθένες που είχαν φυλακιστεί άδικα. Αυτές οι νέες γυναίκες, που είχαν υποστεί απίστευτη ταλαιπωρία, έγιναν το επίκεντρο της συλλογικής ανησυχίας και συμπόνιας του χωριού. Η αδικία που είχαν αντιμετωπίσει βάραινε βαριά στις καρδιές των χωρικών και ήταν σαφές ότι η απελευθέρωσή τους δεν ήταν απλώς ζήτημα αποκατάστασης μιας αδικίας, αλλά και βήμα προς τη θεραπεία της κοινότητας. Λόγω της προχωρημένης κατάστασης των εγκυμοσύνων τους και των σοβαρών συνθηκών υπό τις οποίες είχαν κρατηθεί, η απόφαση για την απελευθέρωσή τους ελήφθη γρήγορα. Οι χωρικοί, μαζί με τον βασιλιά Λάρερ, κατανοούσαν ότι αυτές οι γυναίκες χρειάζονταν άμεση και προσεκτική προσοχή, την καλύτερη φροντίδα που ήταν διαθέσιμη εντός της σχετικής άνεσης και ασφάλειας του παλατιού. Οι 7 γυναίκες έλαβαν δωμάτια και προσωπικό για να υποστηρίξουν τις ανάγκες τους. Το προσωπικό του παλατιού, ενημερωμένο για τη σοβαρότητα της κατάστασης, αντιμετώπισε τις παρθένες με απόλυτο σεβασμό και καλοσύνη. Η κοινότητα επίσης συσπυρώθηκε γύρω τους, προσφέροντας συναισθηματική και ηθική υποστήριξη. Δώρα τροφίμων, ρούχων και άλλων αναγκαίων αγαθών στάλθηκαν στο παλάτι, αντανακλώντας την συλλογική επιθυμία των χωρικών να αποκαταστήσουν και να προσφέρουν παρηγοριά. Αυτή η περίοδος αναμονής για τις γεννήσεις ήταν γεμάτη με μία μίξη προσδοκίας και προβληματισμού. Η επικείμενη άφιξη των παιδιών που συλλάβονταν υπό τόσο τραγικές συνθήκες είχε βαθιά σημασία για ολόκληρο το χωριό. Σηματοδοτούσε όχι μόνο το τέλος ενός σκοτεινού κεφαλαίου, αλλά και την ελπίδα για ένα μέλλον όπου η δικαιοσύνη και η συμπόνια θα prevail. Η φροντίδα και η προσοχή που δόθηκαν στις παρθένες στο παλάτι υπογράμμισαν τη δέσμευση της κοινότητας να διορθώσει τις αδικίες του παρελθόντος και να διασφαλίσει ότι τέτοιες αδικίες δεν θα επαναληφθούν. Η γέννηση των παιδιών του στο παλάτι σηματοδότησε μια συγκινητική στιγμή που συμβόλιζε μια νέα αρχή για τις γυναίκες που είχαν υποφέρει τόσες αδικίες. Η ημέρα των γεννήσεων ήταν γεμάτη με μια απτή αίσθηση προσμονής και σοβαρότητας. Οι χωρικοί συγκεντρώθηκαν έξω από τους τοίχους του παλατιού, οι καρδιές και οι προσευχές τους με τις γυναίκες μέσα. Κάθε κλάμα ενός νεογέννητου προκαλούσε ένα κύμα συναισθημάτων, ανακούφιση, χαρά και ένα υπόβαθρο θλίψης για τις συνθήκες που οδήγησαν σε αυτή τη στιγμή. Το παλάτι, κάποτε τόπος δύναμης και πολυτέλειας, μετατράπηκε σε καταφύγιο ζωής και ελπίδας. Οι μαίες και οι θεραπευτές εργάστηκαν ακούραστα, διασφαλίζοντας ότι κάθε μητέρα και παιδί έλαβαν την καλύτερη δυνατή φροντίδα. Οι γυναίκες που είχαν υποφέρει τόσο πολύ βρήκαν δύναμη στη συντροφικότητα των άλλων, σχηματίζοντας έναν δεσμό που σφυριλατήθηκε στην κοινή δοκιμασία και τη νέα μητρότητα. Η ανθεκτικότητά τους φάνηκε καθώς έφεραν νέα ζωή στον κόσμο, οι ψυχές τους ανυψωμένες από την υποστήριξη και την καλοσύνη που τις περιέβαλε. Παρά το υποστηρικτικό περιβάλλον και τη χαρά των νέων αρχών, οι πληγές από την δοκιμασία τους παρέμεναν. Οι σωματικές και συναισθηματικές πληγές της φυλάκισης και το τραύμα που είχαν υποστεί δεν μπορούσαν να σβηστούν εύκολα. Αυτές οι πληγές υπηρέτησαν ως μια αυστηρή υπενθύμηση στο χωριό για τις σοβαρές συνέπειες της ανεξέλεγκτης εξουσίας και των βιαστικών κρίσεων. Η συλλογική συνείδηση της κοινότητας επισημάνθηκε από μια ανανεωμένη δέσμευση για δικαιοσύνη και δικαιοσύνη, μαθαίνοντας από τα τραγικά γεγονότα που είχαν διαδραματιστεί. Όσον αφορά τον βασιλιά Λάρερ,
η κατάσταση του δεν βελτιώθηκε ποτέ, παρά τις διάφορες θεραπείες που επιδιώχθηκαν από τους θεραπευτές του. Η ανικανότητά του παρέμενε, μια συνεχής και οδυνηρή υπενθύμηση των παλαιών του παραπτωμάτων. Οι θεοί, στη κρίση τους, είχαν αποφασίσει ότι η κακοποίηση της εξουσίας του και η αποτυχία να προστατεύσει τους αθώους μεταξύ των ανθρώπων του δικαιολογούσε μια αυστηρή και διαρκή τιμωρία. Έτσι, η ανικανότητά του παρέμεινε μαζί του για το υπόλοιπο της ζωής του, λειτουργώντας ως θεία απονομή για την κακή χρήση του βασιλικού βέτο και τον ρόλο του στη δοκιμασία των υπηκόων του. Η ανικανότητα του βασιλιά Λάρερ δεν ήταν απλώς μια σωματική ασθένεια, αλλά ένα σύμβολο των ηθικών και ηγετικών αποτυχιών του. Ο κάποτε περήφανος και αυθεντικός βασιλιάς ήταν τώρα ταπεινωμένος, η κατάστασή του μια σιωπηλή μαρτυρία της δυσαρέσκειας των θεών. Ήταν μια συνεχής υπενθύμηση ότι κανείς, ούτε καν ένας βασιλιάς, δεν ήταν πάνω από τους ηθικούς νόμους που διέπουν το χωριό. Αυτή η θεία τιμωρία στέρισε από τον Λάρερ την πρώην αλαζονία του και τον ανάγκασε να αντιμετωπίσει τις συνέπειες των πράξεών του καθημερινά. Οι άνθρωποι του χωριού που γνώριζαν την κατάσταση του βασιλιά είδαν την κατάστασή του ως μια εκδήλωση της θεϊκής δικαιοσύνης. Λειτουργήσε ως μια ισχυρή και προειδοποιητική ιστορία, ενισχύοντας την πεποίθηση ότι εκείνοι που κατέχουν εξουσία πρέπει να την ασκούν με υπευθυνότητα και ακεραιότητα. Η ανικανότητα του Λάρερ έγινε αντικείμενο ψιθύρων, υπενθύμηση της τιμωρίας της τυραννίας και της σημασίας της προστασίας των ευάλωτων. Στα μεταγενέστερα χρόνια, ο βασιλιάς Λάρερ έγινε πιο στοχαστικός και σοβαρός ηγέτης. Οι αλληλεπιδράσεις του με τους υπηκόους του σηματοδοτούνταν από μια νέα ταπεινοφροσύνη και μια ειλικρινή επιθυμία να εξηλαιωθεί για τα παρελθόντα λάθη του. Αφοσιώθηκε στο να διασφαλίσει ότι η δικαιοσύνη και η δικαιοσύνη θα prevail στο χωριό, χρησιμοποιώντας την εναπομείνασα επιρροή του για να υποστηρίξει και να προστατεύσει τους ανθρώπους του. Αυτή η μεταμόρφωση, ωστόσο, δεν μπορούσε να εξαλείψει το παρελθόν, αλλά ανταυτού υπογράμμιζε τον βαθύ αντίκτυπο της θεϊκής κρίσης. Η μόνιμη κατάσταση του Λάρερ ήταν ένα αυστηρό σύμβολο θείας απόδοσης, υπενθυμίζοντας σε όλους ότι η πραγματική δύναμη δεν έγκυται στην κυριαρχία, αλλά στην ηθικότητα και τη συμπόνια. Η ζωή του υπηρέτησε ως μάθημα για τις μελλοντικές γενιές, τονίζοντας ότι η ηγεσία πρέπει να ασκείται με σοφία και βαθιά αίσθηση καθήκοντος προς την ευημερία όλων των υπηκόων. Το χωριό, έχοντας γίνει μάρτυρας της ανόδου και της πτώσης του βασιλιά τους, ανέκυψε με πιο ισχυρή συλλογική συνείδηση, πάντα προσεκτικό στη λεπτή ισορροπία ανάμεσα στην εξουσία και τη δικαιοσύνη. Η ολοκλήρωση αυτής της τραγικής σειράς γεγονότων υπηρέτησε ως μια βαθιά ηθική διδασκαλία για το χωριό, χαράσσοντας ένα ανεξίτηλο σημάδι στη συλλογική μνήμη του. Οι χωρικοί, έχοντας γίνει μάρτυρες των δραματικών εξελίξεων της θείας απόδοσης και της ανθρώπινης αδυναμίας, βρέθηκαν βαθιά μεταμορφωμένοι από την εμπειρία. Η ιστορία των αποτρόπαιων πράξεων του Κάσαλη, η άδικη φυλάκιση των Παρθένων και η τελική πτώση του βασιλιά Λάρερ ανέδειξαν τη σημασία της δικαιοσύνης και τους κινδύνους της ανεξέλεγκτης εξουσίας. Η σημασία της δικαιοσύνης έγινε κεντρικός άξονας στην ηθική του χωριού. Οι χωρικοί κατανοούσαν ότι για την κοινότητά τους να ανθίσει, η δικαιοσύνη και η ακεραιότητα έπρεπε να διατηρηθούν. Η άδικη ταλαιπωρία των Παρθένων και η απάτη του Κάσαλη υπενθύμησαν την ανάγκη προσεκτικής κρίσης και την επίμονη αναζήτηση της αλήθειας. Οι χωρικοί υποσχέθηκαν να προάγουν μια κοινωνία όπου όλοι, ανεξαρτήτως του καθεστώτος τους, θα λογοδοτούν για τις πράξεις τους και όπου οι αθώοι θα προστατεύονται και θα σέβονται. Οι κίνδυνοι της απόλυτης εξουσίας απεικονίστηκαν καθαρά μέσω της τραγικής πορείας του βασιλιά Λάρερ. Η αρχική κακή χρήση του βασιλικού βέτο και η επακόλουθη θεία τιμωρία λειτουργήσαν ως προειδοποιητική ιστορία. Οι χωρικοί αναγνώρισαν ότι η εξουσία, αν αφαιθεί ανεξέλεγκτη, θα μπορούσε να οδηγήσει σε σοβαρές αδικίες και ταλαιπωρία. Αυτή η συνειδητοποίηση οδήγησε σε μια πιο δημοκρατική προσέγγιση στη διακυβέρνηση, όπου η εξουσία του βασιλιά ισορροπήθηκε από τη σοφία και το συμβούλιο των γερόντων του χωριού και άλλων σεβαστών προσώπων. Η ιστορία της ανικανότητας του βασιλιά Λάρερ, μια θεία υπενθύμηση των παλαιών παραπτωμάτων του, ενίσχυσε την ιδέα ότι η εξουσία πρέπει πάντα να ασκείται με υπευθυνότητα και ταπεινοφροσύνη. Πάνω απ' όλα,
Τα γεγονότα ενίσχυσαν την πεποίθηση στην προστατευτική επιτήρηση των θεών πάνω στη ηθική τάξη και την ευημερία των αθώων. Οι χωρικοί αισθάνθηκαν ανανεωμένη ευλάβεια προς τους θεούς, των οποίων οι κρίσεις είχαν φέρει τόσο δικαιοσύνη όσο και απονομή. Κατανόησαν ότι οι θεοί ήταν πάντα σε επιφυλακή, διασφαλίζοντας ότι οι ηθικοί νόμοι τηρούνταν και ότι οποιαδήποτε παρέκκληση θα αντιμετωπιζόταν με θεϊκές συνέπειες. Αυτή η πεποίθηση ενίσχυσε μια βαθύτερη πνευματική σύνδεση ανάμεσα στους χωρικούς, που επιδίωκαν να ζήσουν σε αρμονία με τη Θεία Βούληση. Τα τραγικά γεγονότα και η επίλυσή τους άφησαν το χωριό πιο ενωμένο και προσεκτικό. Η συλλογική εμπειρία λειτουργήσε ως οδηγός για τις μελλοντικές γενιές, ενσταλλάζοντας τις αξίες της δικαιοσύνης, της ταπεινοφροσύνης και της ευλάβειας προς το Θείο. Η ιστορία του Κάσαλη, των Παρθένων και του βασιλιά Λάρερ έγινε θεμέλιο της πολιτιστικής κληρονομιάς του χωριού, αφηγούμενη σε ιστορίες και διδάγματα για να υπενθυμίζει σε όλους τη σημασία της ηθικής ακεραιότητας και τους κινδύνους της κατάχρησης εξουσίας. Μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι μας για περισσότερες ενδιαφέρουσες ιστορίες όπως αυτή. Τα λέμε στην επόμενη ιστορία.